Σήμερα βρισκόμαστε στον δρόμο προσχώρησης Αντιβαλιάς εκεί. Ο Χρήστος Ντρίφτερ μαζί και ο Κουλαμάρας θα σας δείξουν αγωνιστική οδήγηση με παπιά. Και εσείς κάτι ακόμα. Πάμε τόσο γρήγορα που μου βγήκε ο καθρέφτης. Λοιπόν, παρακαλώ προηγήστε κύριε, φύγετε. Όχι είναι φορτηγό ρε που η κόντρα ξεκινάει. Σήμερα θα αποδείξουμε ότι ένα παπί απλά μπορεί να στρίψει, μπορεί να κάνει ένα μήνυμα εκδρομικό με άμεση κεφάλια. Έτσι καλά τα πάει το μοντέλο. Ο δρόμος είναι σε σκατά κατάσταση, γλιστράει. Αλλά οι έμπειροι αναβάτες του 5LTT, εδώ είχαμε ένα σώσιμα το Χρήστο Ντρίφτερ, έδειξε την εμπειρία του βγάζοντας πόδι την κατάλληλη στιγμή. Λαγιολισταίνουμε το παπί, στρίβουμε, εδώ έχει βαλώματα ο δρόμος, τα γλιστρήματα είναι πολλά. Γραμμές του τρένου. Μπορεί να έχουμε μόλις 110 κυβικά, αλλά είμαστε ταχύτεροι από κάθε αυτοκίνητο αυτή τη στιγμή στον δρόμο αυτόν. Ο προορισμός μας είναι η Κόρινθος. Οι αναβάτες μεταξύ μας επικοινωνούμε με ενδοεπικοινωνία, ευγενική προχωρηγία του Κουλαμάρα. Εδώ μια τυφλή προσφέραση. Εδώ βλέπω ότι η χρήση σώματος είναι αναγκαστική. Όπως και τώρα πάμε να πάρουμε το streaming με το προηγούμενο δόκια.